Βρισκόμαστε στην εγκατάσταση επεξεργασίας λιμάτων Κιλκής, ένα έργο που παραδόθηκε και λειτουργήσε πρώτη φορά το 2004, δοκιμαστικά, και από το 2005 και μετά λειτουργεί κανονικά. Στοίχησε 3.150.000 ευρώ και το λειτουργικό κόστος όλης της εγκατάστασης ανέρχεται σε 250.000 ευρώ περίπου το χρόνο. Βρισκόμαστε στην είσοδο του βιολογικού καθαρισμού, όπου ημερησίως δεχόμαστε περίπου 3.500 κυβικά λίματα. Εδώ είναι το πρώτο είδος επεξεργασίας των λιμάτων, όπου υπάρχουν σκάρες που ξεχωρίζουν τα πολύ μεγάλης διαμέτρου αντικείμενα από τα υπόλοιπα. Εκτός από την αποχέτευση της πόλης του Κιλκής, ο βιολογικός καθαρισμός μπορεί να δεχθεί και μία ποσότητα βοθρολιμάτων ημερησίως. Εδώ βλέπουμε συγκεκριμένα ένα βιτίο που θα αδειάσει το βοθρόλιμα μέσα στη δεξαμενή, η οποία και αυτή με τη σειρά της μπαίνει στο αρχικό στάδιο της επεξεργασίας. Αμέσως μετά την είσοδο, τα λίματα έρχονται στη λιποσυλλογή και άμμοσυλλογή. Εδώ ουσιαστικά έχουμε το διαχωρισμό του λίπους, που λόγω διαφοράς ειδικού βάρους από το υπόλοιπο λίμα έρχεται πάνω, και της άμμου, που ακριβώς λόγω βάρους πέφτει κάτω και με αντλίες αποβάλλεται από το κύριο σώμα του λίματος. Εδώ θα έλεγα ότι είναι η ψυχή της επεξεργασίας. Εδώ έχουμε το κύριο στάδιο επεξεργασίας των λιμάτων. Είναι ο λεγόμενος αερισμός. Είναι πίσω από τον αερισμό υπάρχει η αναερόβια επεξεργασία και εδώ ακριβώς η αερόβια. Τα λίματα έρχονται εδώ στην αναερόβια πρώτα επεξεργασία για την απεικοδόμηση του αζότου και του φωσφόρου, και σε αυτό το στάδιο που βλέπουμε μπροστά μας, την αερόβια δηλαδή επεξεργασία, έχουμε το στάδιο της νητροποίησης. Παράλληλα από εδώ προστίθεται χημικά, πολυχλωριούχο αργύλιο και κατιονικός πολυηλεκτρολίτης, έτσι ώστε να έχουμε τη συσσωμάτωση και την καθίζηση της λάσπης. Ουσιαστικά δηλαδή το λίμα είναι ένα μείγμα στερεών και υγρών. Με την προσθήκη των χημικών και κατάλληλη επεξεργασία, το στερεό συσσωματώνεται και καθιζάνει και αποβάλλεται με τη μορφή λάσπης, όπως θα δούμε στην πορεία. Μετά την πάχυνση, η λάσπη, δηλαδή το στερεό απόβλητο από το λίμα, καταλήγει εδώ στην ταινιοφιλτρόπρεσα ή στον ντεκάντερ άλλης κατηγορίας πρέσας, οι οποίες η δουλειά τους είναι να στερεοποιούν περισσότερο τη λάσπη, δηλαδή να την κάνουν πιο συμπαγή και να αποβάλουν ένα ακόμα μέρος της υγρασίας από αυτήν. Από εδώ γίνεται το μείγμα του κατιονικού πολυηλεκτρολίτη. Τα σακιά που βλέπετε προστίθενται πάνω, αραιώνονται με νερό και γίνεται το κατάλληλο διάλειμμα, ώστε να προσθεθεί ο πολυηλεκτρολίτης είτε στην ταινιοφιλτρόπρεσα για την αποβολή της υγρασίας από τη λάσπη, είτε μέσα στην δεξαμενή μετά τον αερισμό. Μετά τη συσσωμάτωση και καθίζηση της λάσπης, η συγκεκριμένη έρχεται εδώ. Εδώ είναι η λεγόμενη πάχυνση και από εδώ μετά καταλήγει στην ταινιοφιλτρόπρεσα και στο ντεκάντερ. Επομένως, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε ουσιαστικά την επεξεργασία λίματος, το διαχωρισμό του στερεού από το υγρό. Το υγρό διατίθεται στον αποδέκτη καθαρό πλέον και με συγκεκριμένες προδιαγραφές, ενώ το στερεό απόβλητο, η λάσπη, διατίθεται προς το παρόν σε χιτά. Το μεγαλύτερο λειτουργικό κόστος στην εγκατάσταση επεξεργασίας λιμάτων είναι η δαπάνη του ηλεκτρικού ρεύματος. Γι' αυτό το λόγο, γιατί ακριβώς βλέπετε υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος ηλεκτρομηχανολογικός εξοπλισμός, αντλίες, φυσιτήρες, οι οποίοι χρειάζεται να δουλεύουν σε καθημερινή και 24ωρη βάση και δαπανούν αρκετή ενέργεια. Μετά τον αερισμό, τα λίματα έρχονται στο μεριστή και από εδώ πηγαίνουν στην δευτεροβάθμια καθίζηση ή αλλιώς τη στρόγγυλη, όπως λέμε. Η δευτεροβάθμια καθίζηση, που επίσης είναι πολύ σημαντική,
έχει σχήμα κονικό στον πυθμένα. Όπως έρχεται δηλαδή εδώ το λίμα και αφού έχουν προσθεθεί τα χημικά, επομένως έχει συμβεί η συσσωμάτωση, τα στερεά απόβλητα πλέον καθιζάνουν και περνάει ένα ξέστρο από κάτω, το οποίο μαζεύει την λάσπη αυτή και τη στέλνει με αντλία στην πάχυνση που είδαμε προηγουμένως. Το καθαρό νερό πλέον περνάει από τα φίλτρα διήλυσης και καταλήγει στην τριτοβάθμια επεξεργασία, που είναι η χλωρίωση ή εναλλακτικά η απολύμανση με UV ακτινοβολία. Έτσι έχουμε στην έξοδό μας νερό απαλλαγμένο από το στερεό κομμάτι και με προδιαγραφές, με μετρημένες δηλαδή παραμέτρους, εντός των ορίων που θέτει η νομοθεσία και η νομαρχιακή αυτοδιοίκηση στην αδειοδότηση της λειτουργίας. Και έπειτα το νερό αυτό διατίθεται στον τελικό αποδέκτη, που για την ΕΕΛ Κιλκής είναι το ρέμα Σαχταρίνα. Αν δείτε εδώ, το νερό πλέον έχει αρχίσει να διαβγάζει. Εδώ βλέπουμε το φυγόκεντρο ή αλλιώς decanter. Και εδώ επίσης έχουμε το τελευταίο διαχωρισμό της λάσπης από την υγρασία και την εξαγωγή της για τη διάθεσή της έπειτα στο χιτά. Λέγεται φυγόκεντρο ακριβώς γιατί διαχωρίζει τη στερεή λάσπη από την υγρασία που έχει με τη φυγοκεντρική δύναμη. Εδώ είναι τα φίλτρα διήλυσης. Μετά την δευτεροβάθμια καθίζηση, το λίμα έρχεται εδώ, το νερό ουσιαστικά, και έπειτα καταλήγει στην χλωρίωση ή απολύμανση με UV ακτινοβολία για να φτάσει στον τελικό αποδέκτη.